Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε από τόσες πολλές διαφορετικές χώρες, από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια, εδώ περνάμε την ώρα μας ευχάριστα. Από επιλογή δεν μας βάζει κανένας με το ζόρι να παρακολουθούμε αυτά τα κανάλια και φυσικά δεν μπορούμε να λύσουμε ποτέ κανενός είδους πρόβλημα. Οπότε δεν θέλω να ταυτίζεστε με τα ανοίγματα που παρακολουθείτε εδώ. Αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Κάτι πολύ όμορφο θα σου συμβεί. Σήμερα θα επιλέξετε μία από τις 3 καρτούλες που έχω εδώ μπροστά, θα τις δείτε, ούτως ή άλλως θα τις βάλω και ενδιάμεσα σε εικόνα να το δείτε πιο καθαρά, να πατήσετε παύση στο βίντεο μέχρι να αποφασίσετε ποια από τις 3 θα επιλέξετε από τις καρτούλες Lovers Oracle. Να σας τις δείξω και από κοντά. Πρώτη καρτούλα, δεύτερη καρτούλα, τρίτη καρτούλα. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε. Με την πρώτη, για να δούμε τι λέει εδώ. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Ναι, αυτό είναι από τα πάρα πολύ όμορφα που μπορεί να συμβούν στη ζωή μας, γιατί αναφέρεται σε ένα καινούριο ξεκίνημα. Μία καινούργια περιπέτεια λοιπόν έρχεται στη ζωή σας, να την αγκαλιάσετε και να ζήσετε τα όνειρά σας με πάθος. Αυτά τα υπέροχα λέει αυτή η τέλεια κάρτα και πραγματικά το εύχομαι σε όλους όσοι το επιθυμείτε, να έρθει στη ζωή σας αυτό το καινούριο ξεκίνημα τόσο όμορφα όσο το περιγράφει η κάρτα. Πάμε να δούμε όμως τι άλλο θα δούμε συμπληρωματικά για αυτό το υπέροχο ξεκίνημα και για τα όνειρά σας που θα τα ζήσετε με μεγάλο πάθος. Να ρίξουμε μια ματιά και στην κάρτα βάσης, μια και είναι η δική σας καρτούλα και είναι απόλυτα συντονισμένες οι ενέργειες με το καινούριο ξεκίνημα. Παιδιά, αυτό είναι καταπληκτικό, έτσι. Καταπληκτικό, γιατί σαφέστατα εδώ ενισχύεται η ερμηνεία της καρτούλας μας, της πρώτης. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έχουμε ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς. Ξεκάθαρα αναφέρεται σε καινούρια ξεκινήματα, με πάθος, με ένταση, με ενθουσιασμό, με αγωνίες, έτσι όμορφες αγωνίες. Φυσικά εννοείται ότι μπορεί να είναι σε οποιονδήποτε τομέα της ζωής σας, είτε επαγγελματικά, είτε αισθηματικά, παύλα ερωτικά, γιατί έχουμε μπαστούνια, έτσι. Λοιπόν, για να δούμε παρακάτω. Λοιπόν, έχουμε πραγματικά δηλαδή, έτσι, σας περιμένει κάτι που θεωρώ τελικά ότι τώρα εδώ με αυτές τις καρτούλες έχουμε και κατεύθυνση.
κάτι πάρα πολύ θετικό, καινούριο, το τονίζω καινούριο, έρχεται στα αισθηματικά σας. Κάτι που θα σας κάνει να νιώσετε ότι επιτέλους στη ζωή σας θα λάβετε και εσείς. Γιατί δεν ξέρω αν είναι προσωπικό για κάποιον από εσάς, για κάποιαν από εσάς, αλλά ξεκάθαρα εδώ βλέπω έναν άνθρωπο πάρα πολύ πληγωμένο που όλη του τη ζωή δίνει και δεν παίρνει. Και αυτό με όση αγάπη και αν το κάνουμε, σίγουρα δεν μπορεί να μας γεμίσει τη δική μας την ψυχή, τη δική μας την καρδιά. Φαίνεται λοιπόν έτσι ότι μέχρι τώρα κάνατε αυτή τη συμπεριφορά και φυσικά πόνος, προδοσία και όλα αυτά τα δυσάρεστα συναισθήματα. Όμως αυτό πάρα πολύ σύντομα, γιατί λέω πάρα πολύ σύντομα παρόλο που τα ταρό δεν έχουν χρόνους, γιατί έχουμε φωτιά εδώ. Οπότε θεωρώ ότι θα είναι σύντομα, θα βιώσετε, θα έχετε μία καινούρια γνωριμία. Μπορεί αυτή η γνωριμία να γίνει μέσω μιας γυναίκας. Και πραγματικά θα μεταμορφωθεί η ζωή σας ολόκληρη. Και σας το εύχομαι ολόψυχα, γιατί βλέπω ότι πραγματικά το έχετε πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη. Και θα μου πείτε και ποιος δεν το έχει ανάγκη, συμφωνώ απόλυτα. Ποιος δεν έχει ανάγκη να αναγνωρίζουν αυτά που προσφέρει και να υπάρχει μία ισορροπία και ισοτιμία στη σχέση. Αλίμονο. Κοιτάξτε να σας δείξω εδώ αυτή την κυρία πώς επιστρέφει πίσω με το καλάθι της γεμάτο. Είναι λοιπόν η στιγμή που και εσείς θα λάβετε μία υπέροχη στιγμή. Πολύ ωραία. Για να δούμε τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν. Ναι, όντως μπορεί εδώ, έτσι ενισχύεται με έναν τρόπο η ερμηνεία που σας είπα ότι μία γυναίκα μπορεί να σας φέρει σε επικοινωνία, έτσι, δεν ξέρω πώς, με ποιον τρόπο, πάντως μπορεί να παίξει ρόλο μία γυναίκα, η οποία πιθανότατα είναι και μεγαλύτερης ηλικίας, μπορεί να έχετε μία πολύ όμορφη σχέση μεταξύ σας, να συζητάτε, να σας δίνει σοφές συμβουλές, οι οποίες πάντοτε είναι πολύτιμες. Εντάξει, σας το λέω, η ζωή σας αλλάζει τελείως. Εδώ έχουμε μία από τις καλύτερες κάρτες από την κυρία Λένορμαν και θα πάρετε κι εσείς επιτέλους, θα δρέψετε τους καρπούς των κόπων σας. Αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ είναι ότι υπάρχει συντονισμός στο άνοιγμά σας, ροή, δηλαδή έρχεται η μία κάρτα να επιβεβαιώσει την προηγούμενη. Και αυτό είναι, έτσι, ανεβάζει πάρα πολύ ενεργειακά κάθε άνοιγμα. Εδώ λοιπόν με αυτή την υπέροχη κάρτα, με το τετράφυλλο τριφύλι, η κυρία Λένορμαν σας υπόσχεται καλοτυχία και ευτυχία. Επίσης ότι θα καλυτερεύσει την όποια κατάσταση μπορεί να βιώνετε αυτή τη στιγμή και να είναι δύσκολη και επηρεάζει, αν είχαμε που δεν έχουμε, και τις αρνητικές κάρτες τις κάνει θετικές και τις κάνει να είναι ευκαιρίες στη ζωή σας. Μπορεί να είναι μια πάρα πολύ ωραία έκπληξη που θα έχετε και ναι, έτσι όπως έχει εξελιχθεί το άνοιγμά σας, θα έχετε μια πάρα πολύ ωραία αισθηματική έκπληξη στη ζωή σας. Λοιπόν, για να δούμε. Κρατούν οι ενέργειες οι δικές σας από το χτεσινό άνοιγμα. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, μία προηγούμενη κατάσταση, παιδιά, και οι τρεις κάρτες εδώ αναφέρονται σε μία προηγούμενη κατάσταση, είναι φοβερό. 2 φορές την ίδια κάρτα, δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο, από διαφορετικές ταρό. Ήταν μία πολύ άδικη σχέση για εσάς.
Σίγουρα πληγωθήκατε πάρα πολύ, σίγουρα απογοητευτήκατε πάρα πολύ, νιώσατε έτσι και προδοσία και όλα τα δύσκολα αυτά συναισθήματα, όμως όλα αυτά αλλάζουν. Και αυτό είναι το πολύ σημαντικό και το πολύ όμορφο που θα συμβεί στη ζωή σας. Δεύτερη φορά την ίδια κάρτα, μεγάλη αρκάνα από άλλη ταρό, τυχαίο, δεν νομίζω. Λοιπόν, γιατί έχουμε την κρίση, αναφέρεται στο καλοκαίρι, άρα, καλά σας το είπα, σύντομα, γιατί πόσο έμεινε ακόμα, για τον Αύγουστο, για το καλοκαίρι στην Ελλάδα, μεταμόρφωση, παιδιά, κυριολεκτική μεταμόρφωση, εδώ έχουμε. Τι να πω και εγώ δεν ξέρω. Λοιπόν, πραγματικά η αλλαγή αυτή που θα γίνει στη ζωή σας είναι τεράστια. Μεταμόρφωση, αναγέννηση, αφύπνιση, αλλαγή προς το καλύτερο. Δεν ξέρω κι εγώ πόσα να σας πω, έτσι, πόσα να σας πω θετικά. Καθόλου τυχαίο το ότι ανοίγουμε και κλείνουμε με την ίδια κάρτα εδώ. Όπως σας είπα, Μεγάλη Αρκάνα, μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό, η οποία φέρνει αλλαγές, οι οποίες δεν έχουν καμία σχέση, είναι το αντίθετο των αλλαγών που φέρνει ο πύργος που γκρεμίζεται. Εδώ έχουμε άλλες ενέργειες, ήρεμες ενέργειες και πολύ ωραίες ενέργειες, και μέσα στην καρμικότητα αυτή της κάρτας εμπεριέχεται το ότι σας δίνεται ευκαιρία έτσι να εξηλαιωθείτε και να εκπληρώσετε καρμικά χρέη που μπορεί να έχετε απέναντι σε άλλους ανθρώπους, αλλά εγώ εδώ βλέπω ότι έχει να κάνει κυρίως με τον εαυτό σας. Ότι εσείς, μπαίνοντας σε εκείνη την προηγούμενη πολύ επίπονη σχέση, έχετε αδικήσει τον εαυτό σας. Και εδώ, με αυτό το πάρα πολύ όμορφο που έρχεται στη ζωή σας, πραγματικά θα αποκαταστήσετε αυτή την ισορροπία και σας το εύχομαι ολόψυχα, γιατί ναι, καθόλου τυχαίο που όλες αυτές οι πάρα πολύ δύσκολες κάρτες μαζεύτηκαν για να μας δηλώσουν, για να σας δηλώσουν αυτό το πάρα πολύ όμορφο που έρχεται στη ζωή σας και που είναι το άκρος αντίθετο με ό,τι έχετε βιώσει μέχρι στιγμής. Υπέροχο, εξαιρετικό. Χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε τη δεύτερη καρτούλα, για να δούμε το όμορφο που έρχεται στη δική σας τη ζωή. Μεταμόρφωση έχουμε εδώ. Μεταμόρφωση. Η σχέση σας, λέει, πρόκειται να γίνει πιο δυνατή. Η αγάπη κυριαρχεί και μεταμορφώνει τα πάντα. Τώρα μπορεί κάποιοι να μου πείτε ότι εγώ δεν έχω σχέση, εγώ είμαι μόνη μου, εγώ είμαι μόνος μου. Θα ήθελα να μην το περιορίσουμε μόνο στο ερωτικό πρώτον, γιατί αυτή η όμορφη σχέση μπορεί να είναι με ένα φίλο, με μία φίλη, μπορεί να είναι με τα παιδιά μας, μπορεί να είναι με οποιονδήποτε. Από εκεί και πέρα, επίσης, μπορεί να είναι κάτι καινούριο που θα έρθει στην αισθηματική σας ζωή, έτσι, γιατί εδώ έχουμε αγάπη, παιδιά, πλημμυρίζει αγάπη αυτή η κάρτα. Λοιπόν, οπότε κρατάμε και τις τρεις εκδοχές, όσοι είστε σε σχέση, όσες είστε, ότι η σχέση σας θα ενδυναμώσει πάρα πολύ και πραγματικά όποια δυσκολία και ό,τι μπορεί να αντιμετωπίζετε, όλα θα αλλάξουν.
ή αυτό να είναι με κάποιο φίλο, με κάποια φίλη, με κάποιο φίλο, ή κάτι θα έρθει στη ζωή σας καινούριο. Πάμε να τα δούμε αναλυτικά. Κάρτα βάσης εδώ και θέλω παρακαλώ πολύ την προσοχή σας, διότι τι μας λέει αυτή η καρτούλα. Αυτή η καρτούλα μιλά για μη ισορροπημένες σχέσεις. Και είναι κάτι που το λέω πάρα πολύ συχνά, όποτε μου δίνεται η ευκαιρία, ότι είναι πάρα πολύ ωραίο το να αγαπάμε και να προσφέρουμε. Όμως, αν αυτό δεν έχει ισορροπία και είναι μονόπλευρο, φυσικά δεν μπορεί μία σχέση να έχει διάρκεια στο χρόνο. Γιατί όσο περισσότερα δίνουμε σε έναν άνθρωπο, τόσο περισσότερο μας θεωρεί δεδομένους και πραγματικά εκεί είναι πρόβλημα. Εντάξει, λοιπόν, πάμε να δούμε παρακάτω. Άρα προσέχετε να παίρνετε και να δίνετε. Λοιπόν, εδώ βλέπω έτσι ότι προφανώς είναι επεξήγηση σε αυτό εδώ, στο μη ισορροπημένη σχέση, γιατί βλέπω όντως ότι κάποιοι από εσάς είχατε μία δύσκολη σχέση, υπήρχε αγάπη, υπήρχε έρωτας, αλλά υπήρχαν και προβλήματα σοβαρά ανάμεσά σας. Μπορεί αυτός ο άνθρωπος να είναι σε γάμο, μπορεί να υπάρχει πρόβλημα κοινωνικό ή θρησκευτικό ανάμεσά σας. Κάτι πάντως σίγουρα υπάρχει. Βέβαια αυτή όλη η κατάσταση και η δυσκολία κούρασε πάρα πολύ. Να ξέρετε ότι μπορεί να σας παρακολουθεί αυτός ο άνθρωπος. Και εγώ θα εστιάσω εδώ στο καινούργιο, παιδιά, το οποίο δηλώθηκε και με μεγάλη αρκάνα, έτσι, οπότε αυτό είναι που με ενδιαφέρει να δούμε, γιατί είπαμε θα δούμε τι όμορφο έρχεται στη ζωή σας. Ταξιδάκι θα κάνετε. Μια χαρά, πάρα πολύ ωραία να κάνετε ένα πολύ ωραίο ταξίδι. Επίσης, υπάρχει περίπτωση να λάβετε ένα χρηματικό ποσό, είτε ως αποτέλεσμα της δουλειάς σας, είτε από τύχη, είτε αν σας χρωστούν χρήματα, θα πάρετε χρήματα. Επίσης, κάποιοι μπορεί να αποκτήσετε και κάποιο ακίνητο, έτσι. Έχουμε μια πάρα πολύ θετική κάρτα που αφορά κυρίως τα επαγγελματικο-οικονομικά σας. Μια πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ θετική εξέλιξη. Για κάποιες μπορεί να ισχύει ότι μπορεί να ταξιδέψετε και στο εξωτερικό για επαγγελματικούς λόγους. Για να δούμε. Πάντως θα νιώσετε ασφάλεια, σταθερότητα, σιγουριά. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί φεύγετε τελείως από τις πρώτες, έτσι, τις προηγούμενες ενέργειες. Κάτι θα μάθετε που θα σας εκνευρίσει. Πολύ και επίσης μπορεί να αφορά κάποιον άνθρωπο διπρόσωπο.
Θα σας συμβούλευα, αν συμβεί αυτό, να κρατήσετε την ψυχραιμία σας, παιδιά, γιατί κάποιοι άνθρωποι δεν αξίζει ούτε να σπαταλάμε καθόλου ενέργεια για αυτούς. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, εγώ είχα φαγωθεί από μέσα μου, δεν το είπα, γιατί ήθελα να δω τι αφορά αυτό το καινούριο ξεκίνημα. Λοιπόν, και η απάντηση μου ήρθε, έτσι, σας το δείχνω και πάλι, να το δείτε. Θα έρθει στη ζωή σας κάτι καινούριο στον αισθηματικό τομέα, το οποίο θα είναι εξαιρετικό. Βεβαίως είπαμε εδώ με την πρώτη καρτούλα, ότι για κάποιους που είστε ήδη μαζί, όλη η σχέση θα περάσει σε ένα επόμενο επίπεδο. Θα γίνει πιο βαθιά, έτσι, πιο αγαπησιάρικη, πιο, όλα στο πιο θετικό. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά εσάς που δεν έχετε σχέση, παιδιά, και κεραυνοβόλος έρωτας είναι πάρα πολύ πιθανό. Κάτι που θα γίνει πάρα πολύ σύντομα, πρώτον, έτσι, πολύ σημαντικό και αυτό. Γιατί εδώ έχουμε μία κάρτα από τις ελάχιστες κάρτες στην Ταρό, η οποία μας δίνει, ονομάζεται ταχύτητα. Φέρνει εξελίξεις, αναπάντεχες εξελίξεις, εκπλήξεις, έτσι, όλα αυτά που δεν τα περιμένουμε. Παραδοσιακά θεωρείται μια πάρα πολύ θετική κάρτα και ούτως ή άλλως δεν έχουμε αρνητικές κάρτες εδώ, ώστε να έχει κάποια αρνητική επίδραση. Έχει συνδεθεί εξαιτίας της ταχύτητας και του αναπάντεχου και με τις σύγχρονες επικοινωνίες, με τα μηνύματα κλπ. Και βεβαίως είναι μία κάρτα η οποία μπορεί να κλείσει οριστικά, έτσι, να σας απελευθερώσει, μάλλον να το πω καλύτερα, από στάσιμες ενέργειες του παρελθόντος. Από όλο αυτό το πολύ δύσκολο που είδαμε στην αρχή, έτσι, το οποίο φαίνεται ότι και εσάς σας έχει κουράσει πια, δεν το θέλετε, μπορεί να σας έχει αφήσει κάποια αγκάθια, από εκεί και πέρα όμως δεν βλέπω, ας πούμε, ότι πλέον το επιθυμείτε στη ζωή σας. Οπότε ξεκάθαρα, έτσι, έρχεται κάτι καινούριο στη ζωή σας, και μάλιστα, όπως σας είπα, σύντομα μπορεί πάνω σε ένα ταξίδι που θα κάνετε να γίνει αυτή η γνωριμία. Κεραυνοβόλος έρωτας, δεν κοιταζόμαστε στα μάτια και πέφτουμε κάτω, ξέρει και οι δύο. Λοιπόν, το οποίο όμως, ενώ σε πρώτη φάση θα έχει όλο αυτό το πάθος, τον ενθουσιασμό, έτσι, την ένταση, το κεραυνοβόλο, την έκπληξη κλπ. Μεταμορφώνεται σε κάτι πάρα πολύ ωραίο. Γιατί εδώ έχουμε το συναίσθημα, έχουμε το απόλυτο τέριασμα, έχουμε πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες, οι οποίες ανταποκρίνονται και απόλυτα με αυτή την καρτούλα. Άρα έχουμε πάρα πολύ καλό συντονισμό ενεργειών και το εύχομαι ολόψυχα σε όλες, σε όλους, όσοι το επιθυμείτε, να έρθει αυτό το υπέροχο, έτσι, αισθηματικό ξεκίνημα στη ζωή σας και να κλείσετε μια για πάντα όλη αυτή την προηγούμενη υπόθεση που σίγουρα σας έχει πληγώσει και σας έχει πονέσει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την τρίτη καρτούλα, για να δούμε τι όμορφο θα έρθει σε εσάς. Εδώ λοιπόν λέει ότι μπορείτε να προσελκύσετε θαύματα στη ζωή σας. Ένα όνειρό σας θα γίνει πολύ σύντομα πραγματικότητα, να εμπιστεύεστε απόλυτα την καρδιά σας και να ακολουθείτε την καθοδήγησή της. Δηλαδή, όπου σας οδηγεί η καρδιά σας, εκεί πρέπει να πηγαίνετε. Γιατί είναι ο μοναδικός δρόμος που μας οδηγεί στη χαρά, στην ευτυχία. Είναι κάτι που δεν μας το έχει μάθει βεβαίως κανένας, αλλήμωνο, αλλά αυτός είναι ο δρόμος που μας οδηγεί στην ευτυχία και στη χαρά. Ο δρόμος της καρδιάς μας. Για να δούμε τι είναι αυτά τα υπέροχα θαύματα που έρχονται στη ζωή σας και τα όνειρα που πραγματοποιούνται. Τι ωραία κάρτα που επιλέξατε, έτσι.
Καρτούλα βάσης εδώ. Παρακολουθείτε κανέναν? Πολύ πιθανό και αυτό, έτσι. Λοιπόν, ένα κομμάτι είναι αυτό και ένα δεύτερο βέβαια μπορεί να αναφέρεται σε σπουδές εδώ, γιατί έχουμε έναν πάρα πολύ ευφυή άνθρωπο που βάζει και τη λογική μπροστά κλπ. Αλλά είναι και η κάρτα που έχει συνδεθεί με τον κατάσκοπο και με το κουτσομπολιό κλπ. Εδώ λοιπόν με αυτή την καρτούλα βάσης που είναι δική σας καρτούλα, είπαμε είτε κάποιον παρακολουθείτε, κάποια, είτε θέλετε να κάνετε κάποιες σπουδές, τέλεια, μια χαρά είναι αυτό, καταπληκτικό, γιατί είναι μια εξαιρετική κάρτα όταν αναφέρεται σε σπουδές, γιατί πάντοτε τα σπαθιά έχουν να κάνουν με τη λογική, με το μυαλό, με τη γνώση κλπ. Πάμε όμως να δούμε τι άλλο έχουμε να δούμε παρακάτω. Μάλιστα, τι πετάχτηκε? Πετάχτηκε μία σελήνη εδώ, παιδιά. Λοιπόν, η οποία, τι μας λέει αυτή η σελήνη εδώ? Σας λέει, μάλλον, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Σας λέει ότι πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικές, πολύ προσεκτικοί. Τι πιστεύετε, ποιον εμπιστεύεστε, γιατί η εξαπάτηση είναι πάρα πολύ συχνή όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Είναι μια κάρτα που έχει αστάθεια, γιατί η σελήνη έχει φάσεις και δεν είναι σταθερή. Επίσης μπορεί να φέρει στην επιφάνεια φοβίες, πληγές, τραύματα, εν πάση περιπτώσει, από παλαιότερες καταστάσεις. Και φυσικά αυτό που λέει πάρα πολύ έντονα η κάρτα είναι να ακούτε το ένστικτό σας. Γιατί το ένστικτό σας μπορεί να σας προφυλάξει από πολύ δύσκολες καταστάσεις. Λοιπόν, νάτε και τα ωραία παιδιά, εντάξει. Ψάξαμε, αλλά τα βρήκαμε. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Εδώ βλέπω ότι θα κάνετε μία γνωριμία με έναν άνθρωπο. Έχουμε εδώ ένα βασιλιά των Ξυφών. Παίζει πολύ το σπαθί στο άνοιγμά σας. Αέρας δηλαδή, έτσι. Σαν στοιχείο. Έχω λοιπόν εδώ τον βασιλιά των Ξυφών. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Υδροχόου. Από εκεί και πέρα βέβαια έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι δεν είναι κατά ανάγκη ότι όντως θα γνωρίσετε κάποιον άνθρωπο και πρέπει για να σας ταιριάζει το άνοιγμα να ανήκει στο ζώδιο του Υδροχόου. Αλίμονο. Λοιπόν, σε ένα γενικό άνοιγμα είμαστε. Οπότε, είναι κάτι καινούριο, σας το δηλώνω ξεκάθαρα, διότι εδώ έχουμε έναν ακόλουθο και μάλιστα ακόλουθο πεντάκτηνο. Τώρα, είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της δικαιοσύνης, έτσι. Μπορεί να είναι και ένστολος ή ένστολη για τους κυρίους της παρέας. Από εκεί και πέρα είναι και λίγο ξεροκέφαλος, γιατί νομίζω ότι ξέρει το καλό όλων και θέλει να τους το επιβάλλει και βεβαίως είναι ένας εξαιρετικός συζητητής και ένας εξαιρετικός διπλωμάτης επίσης. Και από ό,τι μας λένε οι καρτούλες, έτσι, ο έρωτας ανάμεσά σας θα είναι κεραυνοβόλος, ούτε θα το καταλάβετε από πού σας ήρθε και πώς σας χτύπησε όλο αυτό. Και εντάξει, ωραία, αυτά είναι τα ωραία. Ξαναβλέπουμε εδώ την καρτούλα. Για να δούμε ένα θαύμα το οποίο προσελκύεται, έτσι, και τα όνειρά σας που γίνονται πραγματικότητα και το πόσο πολύ πρέπει να ακολουθείτε το δρόμο της καρδιάς σας. Πάρα πολύ ωραία. Μα κι άλλος βασιλιάς. Λοιπόν, αυτός θεωρώ ότι έχει να κάνει με μια παρελθοντική κατάσταση, βασιλιάς μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα, αλλά ξεκάθαρα βλέπω εδώ ότι πρόκειται για μια δύσκολη σχέση που είχατε στο παρελθόν και μπορεί και η σελήνη και βέβαια η κάρτα βάσης σας εδώ να αναφέρεται σε αυτή τη δυσκολία που είχατε. Μπορεί και παράλληλη σχέση, παιδιά. Κάτι το οποίο σας έχει ταλαιπωρήσει πάρα πολύ, σκέψεις, προβληματισμός,
πολύ ανήσυχες νύχτες, ξάγρυπνες, δυσκολίες, πολλές δυσκολίες. Αλλά με το καινούριο που έρχεται στη ζωή σας, και φυσικά δεν είστε μαζί εδώ, έτσι, αυτό βλέπω εγώ τουλάχιστον, με το καινούριο που έρχεται στη ζωή σας θεωρώ ότι όλα αυτά θα είναι σαν ένα κακό όνειρο από το οποίο θα ξυπνήσετε και όλα θα είναι διαφορετικά. Τι σας είπα? Ότι θα ξυπνήσετε σαν να ξυπνήσετε από ένα κακό όνειρο. Και έρχεται η κυρία Λένορμαν εδώ να το επιβεβαιώσει περίτρανα. Επιτέλους και εσείς θα δρέψετε τους καρπούς των κόπων σας. Παιδιά, εντάξει, έχουμε πολύ αγαπησιάρικες κάρτες. Γιατί στην κυρία Λένορμαν η σελήνη εμπεριέχει και την αγάπη και τον έρωτα. Οπότε ξεκάθαρα έτσι με αυτές τις δύο υπέροχες καρτούλες θα τις δείξω πάλι μαζί εδώ αντάμα. Λοιπόν, κοιτάξτε, τι όμορφες κάρτες που έχουμε. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή μας επιτέλους κάποια στιγμή να παίρνουμε κι εμείς κάτι και να μην δίνουμε μόνο. Τώρα, εδώ η καρτούλα φέρνει χαρά, φέρνει αγάπη, φέρνει συναισθήματα έντονα, φέρνει πάθος, φέρνει αφοσίωση, οπότε πραγματικά έτσι, είναι κάτι όπως ακριβώς σας το έχω πει. Κάτι πάρα πολύ ωραίο που θα μεταμορφώσει τη ζωή σας. Ένα πραγματικό θαύμα το οποίο θα προσελκύσετε. Και αντίστοιχα και η σελήνη εκεί έχει τέτοιες όμορφες ενέργειες. Αγάπη, ρομαντισμός, ένστικτο και όλα αυτά. Πάρα πολύ ωραία. Τέλεια. Τέλεια. Εντάξει. Πλημμυρίσαμε από αγάπη εδώ, δεν το συζητώ καθόλου. Έχουμε εδώ τη Βασίλισσα Κούπ. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου, η Βασίλισσα της αγάπης, της αληθινής αγάπης. Πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ γιατί τις τελευταίες μέρες εμφανίζεται πάρα πολύ συχνά αυτή η υπέροχη Βασίλισσα Κούπα και ποτέ δεν θα κουραστώ να το λέω, η Βασίλισσα της αληθινής αγάπης. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Γιατί αν θέλω να αλλάξεις αυτό, εκείνο, δεν σε αγαπώ για αυτό που είσαι. Σε αγαπώ για κάτι άλλο που έχω φτιάξει εγώ μες στη φαντασία μου. Λοιπόν, θα έρθει έτσι, αυτή η μεγάλη αγάπη και θα φέρει και ισορροπίες στη ζωή σας. Κάτι το οποίο θεωρώ ότι είναι πολύ πολύ απαραίτητο μέσα από αυτή την ταλαιπωρία που βλέπω ότι έχετε περάσει. Και επίσης βλέπω ότι είστε και πολύ υπομονετικοί άνθρωποι, έτσι. Και περιμένετε και δεν θέλετε να τραβάτε τα άκρα και ψάχνετε να βρείτε τη χρυσή τομή και πολλές φορές συμβιβάζεστε. Ίσως όμως αυτό τελικά να μην είναι καλό για εσάς. Γιατί όταν βλέπετε ότι μία κατάσταση δεν λειτουργεί, καλό είναι να φεύγετε από αυτή την κατάσταση, έτσι. Όσες υποχωρήσεις και αν κάνετε, δεν νομίζω ότι θα μπορέσει να σας φέρει κάτι όμορφο και κάτι θετικό. Εδώ πάντως έτσι φαίνεται ξεκάθαρα ότι έρχεται στη ζωή σας μία καινούρια σχέση, η οποία πραγματικά θα σας εξισορροπήσει και θα σας γεμίσει και αγάπη, παιδιά. Τι ωραίο. Εντάξει. Μεγαλειώδης κάρτα για να κλείσουμε. Γιατί είναι το καλύτερο σπαθί που έχουμε. Είναι η κάρτα που λέει ότι επιτέλους θα πιάσετε λιμάνι. Θα νιώσετε ασφάλεια, θα νιώσετε σταθερότητα, θα νιώσετε σιγουριά. Θα
γαληνέψει η ψυχή σας, θα αγαλιάσει η καρδιά σας. Πάρα πολύ ωραίες ενέργειες έχει αυτή η κάρτα. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί, όταν βλέπω μια τόσο πολύ θετική εξέλιξη σε ένα άνοιγμα, εννοείται ότι χαίρομαι πολύ. Απλώς θέλω να πάρω όση περισσότερη επιβεβαίωση μπορώ. Και νομίζω ότι εδώ η κάρτα είναι πάρα πολύ ξεκάθαρη. Και φυσικά έρχεται να επαληθευτεί από το άνοιγμά μας εδώ όλα όσα αναφέρει η καρτούλα που επιλέξατε περί θαυμάτων. Πραγματικά έρχεται κάτι πάρα πολύ όμορφο στη ζωή σας και σας το εύχομαι ολόψυχα. Έτσι και ακόμα 1000 φορές καλύτερα να νιώσετε έτσι επιτέλους ότι παίρνετε πίσω κι εσείς κάτι από αυτά που έχετε προσφέρει και να πλημμυρίσετε αγάπη. Γιατί όχι. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.